Βρισκόμαστε εδώ, στο κέντρο της πόλης, στην πλατεία Κύπρου, και μαζί με το υπέροχο ζαχαροπλαστείο Μόκα είχαμε την ιδέα να βγούμε και να ρωτήσουμε τους συμπολίτες μας ποια είναι η γνώμη τους για τη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Μια μέρα που πλησιάζει και λίγο πολύ ο καθένας τη γιορτάζει με το δικό του τρόπο.